Η εταιρεία μας ονομάζεται LVOMEX και παράγουμε επαγγελματικά πλυντήρια πιάτων και ποτηριών. Η εταιρεία άρχισε τη δραστηριότητά της στις αρχές της δεκαετίας του 80 με την παραγωγή μηχανημάτων εξοπλισμού επαγγελματικής κουζίνας. Η κατασκευή του πρώτου μοντέλου επαγγελματικού πλυντηρίου έγινε το 1983. Το 1992, μέτρα των Ασπρόπυργων Αττικής, ιδρύθηκε η LVOMEX με απλοσκελιστικό σκοπό την παραγωγή επαγγελματικών πλυντηρίων πιάτων και ποτηριών με πρώτη εξαγωγή πλυντηρίου το 1995. Το 2003 έγινε με την κατάσταση της παραγωγής μονάδας στα ενόχθητα βιωτείας σε σύγχρονες ιδιόκτητες εγκαταστάσεις και το 2022 ξεκινήσαμε την εφαρμογή του Lean Manufacturing ως στρατηγική της ανάπτυξής μας. Η εταιρεία απασχολεί πάνω από 40 εργαζομένους. Αυτή τη στιγμή παράγουμε πάνω από 6.000 μηχανήματα ανά έτος, με το 70% της παραγωγής μας να προορίζεται για το εξωτερικό και πελατολόγιο που αποτελείται από 10 διεθνή brands σε 26 χώρες: Ευρώπη, Βόρεια Αμερική και Ασία. Έχουμε συνολικό αριθμό πελατών πάνω από 300. Σκοπός μας είναι να διατηρούμε αξία στους πελάτες μας και να ενισχύουμε την ασφάλεια της κοινωνικής ζωής. Οι πελάτες μας προτιμούν για την εξαιρετική ποιότητα του προϊόντος μας, καθώς και την προσαρμοστικότητά μας στις ανάγκες τους. Στο κομμάτι της διαμορφώσεως ελασμάτων, η παραγωγή γινόταν με 3 χειροκίνητες CNC πρέσες και είχαμε αρκετά προβλήματα που μας οδήγησαν στη λύση της πλήρους αυτοματοποιημένης κάμψης. Είχαμε υψηλούς χρόνους στο σετάρισμα, ειδικά για μικρές παρτίδες που δουλεύουμε εμείς. Μια μονάδα μηχανήματος αποτελείται από περίπου 25 ελάσματα, των οποίων η παραγωγή, μισά από αυτά, μπορούμε να απλοποιήσουμε αφάνταστα σε ένα panel bender. Τα κομμάτια είναι μεγάλα και απαιτείται ένα εξειδικευμένο προσωπικό όχι μόνο για το σετάρισμα της μηχανής, αλλά και για τη διαχείριση των ίδιων των κομματιών. Είχαμε υψηλό χρόνο ολοκλήρωσης κομματιού λόγω του ότι χρειάζονται αρκετές περιστροφές και αναδιπλώσεις στο ίδιο το κομμάτι. Είχαμε χαμηλή επαναληψιμότητα στις ακρίβειες λόγω της χινοκίνητης τοποθέτησης πάνω στη μηχανή, ακόμα και από το πιο εξειδικευμένο προσωπικό. Επιλέξαμε σαλβανίνη γιατί μεγάλο μέρος της παραγωγής μας ευλοποιείται σημαντικά με τη χρήση ενός panel bender και σαν εταιρεία επενδύουμε συνεχώς σε χρονοεξοπλισμό. Επομένως, το P4 με το HPT23 τραπέζι για φόρτωση και εκφόρτωση ήταν η πιο αποτελεσματική και αξιόπιστη λύση που ταιριάζει στην παραγωγή μας. Το PS4, σε αντίθεση με τις συμβατικές CNC πρέσες, είναι πλήρως αυτοματοποιημένο, χωρίς σχεδόν κανένα setup και ελάχιστη ανάγκη για ανθρώπινη παρέμβαση και επομένως ιδανικό για just-in-time παραγωγή όπως είναι η δική μας. Πλέον και ένας μη εξειδικευμένος εργάτης μπορεί να παράξει πολύπλοκα κομμάτια με απόλυτη ακρίβεια αλλά και ασφάλεια. Πριν το P4 και το Lean τρόπο σκέψης, έχουμε πετύχει μερίσιο αριθμό μηχανημάτων τις 20 μονάδες, χωρίς όμως επαναληψιμότητα του στόχου και αρκετά προβλήματα. Σήμερα έχουμε φτάσει στο στόχο των 30 μονάδων ανά ημέρα, με απόλυτη επαναληψιμότητα του στόχου και δυνατότητα ακόμα μεγαλύτερης παραγωγής, χωρίς υπερορίες και μηδενικά προβλήματα. Το P4 μπορεί να πραγματοποιήσει στρατζαρίσματα με υψηλή ακρίβεια και ποιότητα, με αποτέλεσμα την ελαχιστοποίηση σφαλμάτων και σκάρτων κομματιών. Οι συναρμογές τώρα είναι πιο σωστές και υπάρχει απόλυτος έλεγχος στις διαστάσεις. Με αυτόν τον τρόπο έχουμε καταφέρει να βελτιώσουμε την ποιότητα και στις υπόλοιπες φάσεις παραγωγής, που είναι η συγκόλληση και το μοντάρισμα. Ειδικά στη συγκόλληση με το ρομπότ που απαιτεί μεγάλες ακρίβειες, έχουμε δει σοβαρή βελτίωση λόγω της επίτευξης των απαραίτητων ανοχών. Έχουμε τη δυνατότητα παραγωγής πιο σύγχρονων προϊόντων. Με τη χρήση των CLA εργαλείων έχουμε τη δυνατότητα σε διαστικές λύσεις που δεν μπορούσαν να πραγματοποιηθούν παλιότερα με τις συμβατικές πρέσες και έτσι βελτιώνουμε την ποιότητα και αυξάνουμε την παραγωγικότητα. Εν τέλει, όλα τα παραπάνω συμβάλλουν στο LVOMEX να είναι πιο ανταγωνιστική. Όπως συμβαίνει με την αγορά κάθε μηχανήματος, ο προμηθευτής γίνεται συνεργάτης στη δραστηριότητά μας. Κλείσαμε 2 χρόνια χρήσης του μηχανήματος και ως τώρα η συνεργασία αυτή, τόσο με το κέντρο συντονισμού στην Αυστρία, αλλά όσο και με τον αντιπρόσωπο στην Ελλάδα, είναι άψογη και τα ελάχιστα προβλήματα που έχουν παρουσιαστεί έχουν λυθεί άμεσα. Όπως ανέφερα, ως στρατηγική ανάπτυξη της εταιρείας είναι η εφαρμογή του Lean Manufacturing, που αποτελεί μια συνεχής καθημερινή αδιάκοπη διαδικασία και στην οποία το P4 έχει συμβάλει σημαντικά. Στην πορεία μας αυτή από το 2022 έχουμε αποκομίσει αρκετά ωφέλη και είμαστε σίγουροι ότι επιμένοντας θα αποκομίσουμε πολλά περισσότερα στο μέλλον. Ο δρόμος για ανάπτυξη ανοίγεται με την βελτίωση όλων των διαδικασιών της παραγωγής, αλλά και της λειτουργίας ενός οργανισμού και έτσι αναδεικνύεται η ανάγκη για νέο εξοπλισμό και αυτοματοποίηση.